Καλησπέρα. Καλησπέρα. Όχι τόσο ήρεμο ρε φίλε, λίγο να έχεις νεύρο θέλω. Ακάκιος εδώ. Πώς? Ακάκιος. Και εδώ ο Μίσκο, άντε γεια! The motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Να σου πω, άμα θέλεις να κοίτα να δεις. Άκου να σου πω, αυτά που κάνεις εσύ, τα κάνανε 15 χρόνια πριν. Άντε γεια ρε, ασέβασε! Ρε καμώ τη φασολάδα που έχεις φάει. Ρεύτηκε ρε, το γουρούνι. Αντί να ρευτεί από πίσω, ρεύτηκε από μπροστά. Δεν μπορώ άλλο, πάω να φύγω. Κάνω ένα διάλειμμα, τι είναι αυτό. Προσέχετε με τα κρεμμύδια και τις φάβες που τότε. Ρε καμώ τη φασολάδα που έχεις φάει. Τι άλλη ειδικότητα γιατρού έχουμε, ορίστε. Έλα. Μήτσος από τέτοιο, Παλαιοφάλιρο. Από τέτοιο. Από τέτοιο. Από το πάνω τέτοιο ή το κάτω τέτοιο. Ολυμπιακός. Το τέτοιο. Ποιο τέτοιο ρε, από ποιο... Κάτσε ρε, από πού είναι. Από το τέτοιο ρε, μέσα από το τέτοιο. Παλαιοφάλιρο. Το τέτοιο. Μια ερώτηση. Όχι, τίποτα και δεν ξέρεις που μένεις. Πρώτα θα μαθαίνεις να πηγαίνεις σπίτι σου και μετά να κάνεις ερωτήσεις. Έτσι, έτσι είναι τέλος, τελείωσε, άστο. Θα ρωτάς πώς πάνε σπίτι μου. Κουμπαράκι. Καλησπέρα. Δεν με τρελάνετε εσείς, επειδή είσαι όλοι τρελοί. Καλησπέρα. Ο Λευτέρης από την Κυψέλη. Έλα Λευτέρη από την Κυψέλη. Ναι, ο Λευτέρης από την Κυψέλη. Είχα πάρει και άλλη μια φορά τηλεφωνό. Ωραία, 2 φορές. Κάτσε περίμενε ρετάκι να χαμηλώσω τη φωνή. Κάτσε να χαμηλώσω τη φωνή. Είσαι ο πρώτος που το κατάλαβε από μόνος του. Όλοι οι άλλοι έπρεπε να τους το πούμε. Γεια μας, Λευτέρη από την Κυψέλη. Λευτεράκη, πού είναι η τηλεόραση, πού το έχεις στο κοντρόλ. Και ασύρματο υπάρχει και κοντρόλ δίπλα, πού διάλο πήγες. Τάκη, χρόνια πολλά, Χριστός. Χρόνια πολλά. Και του χρόνου πρωτάθλημα. Εννοείται. Ωραία. Εννοείται αυτά, Τάκη. Εννοείται. Γαμώ το σπίτι μου. Όπα, άστο το, όχι ρε παιδί μου. Πρέπει να μου έχεις πει ρε φίλε. Ας το σπίτι ρε φίλε, άμα το... Πού θα μείνεις μετά. Τι έπαθες με το σπίτι σου ρε φίλε. Δηλαδή άμα τρελάνεις. Γεια μας, στην υγεία του σπιτιού. Να σου πω, η σαμπάνια είναι τέλεια, έτσι. Δεν υπάρχει. Λόξικας. Πήγαινε και μάζευε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια χαρά. Αλέξανδρος από Πατήσια. Ολυμπιακός. Ολυμπιακός από Πατήσια. Έλα Αλέξανδρε, πάμε. Τάκη, ακούς. Αλέξανδρε, δεν σ' ακούω πολύ Ολυμπιακό, τέλος πάντων. Ολυμπιακός είμαι από τα Πατήσια, φίλε. Εντάξει, θα το πατήσω. Εντάξει, θα το πούμε σε λίγο. Λέγε. Πάμε. Τάκη, ακούς. Φίλε Τάκη, έχω μάθει, σε ψάχνουνε κάτι παιδιά. Μπράβο. Καλό βράδυ, καλό βράδυ. Αλέξανδρε. Ζει ο βασιλιάς Αλέξανδρος. Ο Άλεξ. Με ψάχνουνε. Αλέξανδρε, ο Τάκης... με ψάχνετε. Κάτσε ρε Τάκη, θα τελειώσω ένα θέμα. Πόσα χρόνια ρε με ψάχνετε. Μπράβο. Τι είναι και αυτό. Τι διάλο ρε. Δεν έχετε μύτη, δεν εωσφρίζεστε. Τι να μιλήσουμε. Ξέρω εγώ. Τα άτομα σου. Τι ψάχνετε. Εσείς, τι να ψάχνετε, όλο εδώ είμαστε. Παντού. Εμπρός. Ρε τον Αλέξανδρο. Κατά παρεμπιπτόντως, να ξέρεις ότι ο Τάκης, την αδερφή σου την Γοργόνα, την έχει πάρει στα 4.
Τι πόδια ρε. Την έχει πάρει στα 4. Ουρά είχε. Ο μόνος που την έχει πάρει στα 4. Βέβαια. Πριν γίνει η γοργόνα. Άντε, από τι τη θυμάσαι. Από γόπα. Από Αθερίνα την ξέρει. Εμπρός. Καλησπέρα. Νίκος. Πώς? Νίκος. Από πού? 20. Νίκος. Τάκης. Τάκης, Πειραιά. Από Κυψέλη. Τάκης, Πειραιά. Έλα, Τάκη. Καλά. Τι ομάδα Από το Λαρίκι με το Βάγκρας με 30 πόντι. Ορίστε. 35 πόντους σε ΟΣΕΦ και 42 στο μπάσκετ. Και μέσα όλα τα τελευταία 5 χρόνια επί προεδρίας Μαρινάκη η βαθμολογία Ολυμπιακού Παναθηναϊκού είναι 20 πόντι. 20 βαθμοί. Ρε Νίκο. Νίκο, εντάξει. Νίκο Κουτσαμπάκη, πιες λίγο ήλιο. Βγάλε το ένα σακάκι. Το ένα χέρι από το ένα σακάκι. Και ένα μανίκι. Και βγάλε και το καβουράκι. Ασύχτε. Και λουκάνισε το. εκεί. Έλα σου. Νίκο. Η μπαγκιά σου πέσε. Κάτσε λίγο ρε. Άστα ρε Άκη. Κάτσε που θα τα πεις Πες στο το, ρε, Ελλάδα. Άκη. Πιες λίγο ήλιον. Να έρθει λίγο η φωνή σου στα ίσα. Γιατί πολύ μάγκα. Πολύ μάγκα. Πιες λίγο ήλιο. Καλό κουμπαράκι μου, καλό. Πού να το σκεφτώ Τέλειο. Πού να το σκεφτώ αυτό. Μόνο για τον Καράι, ξέρεις να μου λες που δεν έχει. Το καταπράσινο Καραϊσκάκι θα πάρει. Καλησπέρα. Πότε σε 5 η ώρα τώρα που το θυμήθηκα κολοβάζελη και βάβελη το μνημείο. Ποιο μνημείο βάψα. Πήρα 7 τότε, θυμάσαι. Τους έχουνε, είναι κρατούμενοι. Έλα. Έλα φίλε μου, καλησπέρα. Εμπρός. Άκουσε κολοβάζελ, φοβήθηκε αυτό. Τι θα κάνει. Όχι, έλα. Παναγός Αλέξης από Νέα Μάκρη. Παναγός. Ασφαλίτης. Τι έχει πει, Νέα Μάκρη μωράκι. Τι είναι. Όχι, Ολυμπιακός. Αλέξη, έλα ρε Αλέξη. Πού ασφαλίζάκι, δεν παίρνει αστυνομία. Ολυμπιακός. Εδώ θα πάρει αστυνομία τηλεφώνο. Κιπ. Ολυμπιακός. Έλα Αλέξη. Σ' ακούς. Έλα. Τι είναι, και δεν μπορεί. Ένα FBI. Από το FBI. Όχι, Αλέξης. Δεν μπορεί, Άκη. Μη σε λάθος Έλα, Αλέξη. Εντάξει. Ρε, κλείς την τηλεόραση, Αλέξη, να μας ακούσει από εκεί πέρα και γελάς μετά μόνος σου. Τάτα, είδες άλλο. Πάτα στο χέρι αυτό. Τι θα κάνει. Σκέψου να βλέπει. Ένα εδώ κακεμπέ. Στάζει. Και έχει ξεκαρδιστεί. Πάτα στο χέρι αυτό. Τι θα κάνει. Καλά κάνει. Έλα, εντάξει. Ωραία, έλα. Φτάνει. Έλα, έχεις γέλιο για μισή ώρα Θα ακόμα. πάτε σκολικό του νευρού. Το γέλιο, ρε. Έλα, τι να κάνει το παιδί. Πρέπει να το πιάσει σκολικό. Έλα στο παιδί, ρε. Εντάξει, έλα, λέγε. Ολυμπιακός είμαι. Εντάξει. Το είπες 4 φορές. Έλα, ρε, Αλέξη, πάμε. Γέλα. Ολυμπιακός με φιλοεκτής. Μπράβο. Γεια. Τι να κάνω. Καλά έκανες. Κάμε, γελάω κι εγώ. Γελάω. Εδώ γελάνε οι αεξίδες που πάει πασίνευο, να γελάσουμε εμείς. Κάτσε τώρα, δηλαδή. Δεν αγελάσαι αυτή πρέπει να γελάσαι, αγελάνε οι άλλοι. Αγελάμε όλοι, δηλαδή. Αγελάμε εμείς με τα χάλια σας και εσείς πάλι με τα χάλια σας. Κάτσε ρε, Άντε πάλι, να σου πάρω λίγο ντόρς. Γιατί τα χανούμια τραγουδά... η ντόρς σας άρεσε. Θα δουλέψει. Δούλεψε. Yeah.